Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Επιτέλους, η καρδιά των Σαρακατσανέων χτυπά και πάλι ξανά δυνατά, όπως και σε τόσα προηγούμενα ανταμώματά μας, εδώ, στον όμορφο αυτό τόπο, στη Σαρακατσάνικη στάνη μας. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν απόψε και ευχόμαστε σε όλους να περάσετε μια όμορφη βραδιά. Απόψε μας τιμούν με την παρουσία τους ο εκπρόσωπος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Σαρακατσανέων, κύριος Γεώργιος Κουμπής. Ο βουλευτής της Πρωτείας, κύριος Βασίλειος Γιώγιακας. Η Αντιδήμαρχος Ηγουμενίτσας Οικονομικών και Διοικητικών Υπηρεσιών, κυρία Χριστίνα Τζέλου. Ο Αντιδήμαρχος Ηγουμενίτσας Επιχειρηματικότητας και Εμπορικών Δραστηριοτήτων, κύριος Δονάτος Μαρτίνης. Ο Αντιδήμαρχος Τεχνικών Έργων και Δόμησης, κύριος Κωνσταντίνος Τσουμάνης. Ο Πρόεδρος της ΔΕΙΑ Ηγουμενίτσας, κύριος Σωτήριος Μίτσης. Η Πρόεδρος του Οργανισμού Λιμένους Ηγουμενίτσας, κυρία Ρεγκίνα Δηλαβέρη. Ο πρώην πρίτανης του Πανεπιστημίου Ανίνων, κύριος Γεώργιος Καψάλης. Ο Πρόεδρος της Αδελφότητας Σαρακατσανέων Υπήρου, κύριος Κωνσταντίνος Στάγκας. Και ο Αντιπρόσωπος της Αδελφότητας Σαρακατσανέων Αθηνών, ο κύριος Κάτσενος Δημήτριος. Θα παρακαλέσουμε τον Πρόεδρο του Συλλόγου Σαρακατσανέων Θεσπρωτείας, τον κύριο Λάμπρο Γιανακό, για ένα σύντομο χαιρετισμό και καλωσόρισμα. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, καλησπέρα σας. Καλώς ανταμωθήκαμε εδώ στη Σαρακατσάνικη στάνη, στο Τσιπουρίκι, στο 11ο αντάμωμα των Σαρακατσανέων Θεσπρωτείας. Μετά από 2 χρόνια αποχής, είμαστε και πάλι εδώ πιο δυνατοί. Η αποχή αυτή μας έκανε να σκεφτούμε πόσο σημαντική είναι η σύνδεση με τη Σαρακατσάνικη παράδοση που μας δένει με το μέλλον της συνέχειάς μας στα ήθη και τα έθιμα των Σαρακατσανέων και να πανεκτιμήσουμε πράγματα που το θεωρούσαμε δεδομένα. Η παρουσία σας είναι σημαντική για μας, γιατί μας δίνει δύναμη και αισιοδοξία. Σας ευχαριστώ όλους που βρίσκεστε απόψε εδώ και σας εύχομαι καλή διασέδαση με υγεία και οικογενειακή ευτυχία. Να τονίσω ότι το απόψινό μας αντάμωμα είναι αφιερωμένο στα 200 χρόνια από την απελευθέρωση της πατρίδας μας. Τιμούμε τους ήρωες μας που πέσανε πολεμώντας για την ελευθερία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για τη συμμετοχή και την ενεργή στήριξη τους στην απόψινή μας εκδήλωση, την Περιφέρεια Υπήρου, τον Δήμο Ηγουμενίτσας και το ΠΑΚΠΟ του Δήμου Ηγουμενίτσας. Ευχαριστούμε τους γονείς που εμπιστεύονται τα παιδιά τους στο σύλλογό μας. Ευχαριστούμε τα παιδιά που είναι συνεχιστές της Σαρακατσάνικης παράδοσης και με αφορμή το τέλος της χορευτικής χρονιάς τους ευχόμαστε καλό καλοκαίρι. Ευχαριστούμε τη χοροδία του συλλόγου μας που είναι πάντα πρόθυμη σε οποιαδήποτε εκδήλωση. Και όπως πάντα πίσω από κάθε εκδήλωση υπάρχουν και αφανείς ήρωες. Αυτοί είναι οι εθελοντές μας, οι οποίοι όποτε τους χρειαστεί ο Σύλλογος είναι στρατιώτες και τους ευχαριστούμε πολύ που συντελούν στην πραγματοποίηση του το ανταμώματός μας. Επίσης ευχαριστώ τους χορηγούς που πάντα είναι στο πλευρό του Συλλόγου. Να ευχαριστήσω επίσης και την ορχήστρα μας που μας θα διασκεδάσει απόψε. Η πλειοψηφία των καλλιτεχνών είναι γνωστή με καταγωγή από την περιοχή μας, από την Ήπειρο γενικά. Απόψε έχουμε και ένα νεαρό τραγουδιστή που κάποιοι δεν τον γνωρίζουν, τον Παναγιώτη τον Ούτο από την Ξάνθη, και τον ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία του. Του εύχομαι να περάσει καλά και να φύγει με τις καλύτερες εντυπώσεις. Τέλος, άφησα τον χοροδιδάσκαλο του συλλόγου μας, τον Αλέξανδρο τον Γιανακό. Τώρα τι να πω για αυτόν, ό,τι και να πω θα τον αδικήσω. Δάσκαλε, σε ευχαριστούμε για τη μεγάλη προσφορά στο σύλλογο και εύχομαι να είσαι γερός και δυνατός. Αυτά είχα να πω εγώ. Εύχομαι καλή διασκέδαση σε όλους. Να είστε καλά και να περάσετε καλά απόψε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Πρόεδρο του Συλλόγου και θα παρακαλούσαμε τον εκπρόσωπο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Σαρακατσανέων, τον κύριο Κουμπή, να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Εκ μέρους της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας, σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Προέδρου και των υπολείπων μελών του Διοικητικού Συμβουλίου. Σας εύχομαι να περάσετε πάρα πολύ καλά σήμερα. Σας χαιρετώ. Στη συνέχεια, ο επίτιμος σχολικός σύμβουλος φιλολόγων, ο κύριος Γεώργιος Καπρινιώτης, θα ομιλήσει για την επέτειο των 200 χρόνων της έναρξης της Επανάστασης του 1821. Κύριε Καπρινιώτη, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Αγαπητοί επίσημοι προσκεκλημένοι,
Κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος και τα άλλα μέλη του Συλλόγου Σαρακατσανέων Θεσπρωτείας έπραξαν πολύ ορθά που την εφετινή Σαρακατσάνικη βραδιά την αφιερώνουν στους αγωνιστές του 21. Βέβαια, τυπικά η τιμητική αυτή εκδήλωση ως προς το χρόνο θα έπρεπε να είχε πραγματοποιηθεί πέρυσι, αλλά όλοι γνωρίζουμε ότι αυτό ήταν απαγορευμένο για λόγους προστασίας της δημόσιας υγείας από τον κορονοϊό. Όμως, σε τελευταία ανάλυση, σημασία δεν έχει ο χρόνος επιτέλεσης ενός εθνικού καθήκοντος, αλλά η υλοποίησή του. Πέρασαν λοιπόν 200 χρόνια από τότε που οι προπάτορές μας, αψηφώντας τη λογική και τον συσχετισμό των δυνάμεων, πήραν τη μεγάλη απόφαση να ελευθερωθούν ή να πεθάνουν για την ελευθερία. Άλλες προηγούμενες προσπάθειές τους για την αποτύναξη του τούρκικου ζυγού, με πρώτη την εξέγερση του Διονυσίου Δευτέρου του Φιλόσοφου το 1611 στα Γιάννενα, καθώς δεν ήταν επαρκώς προετοιμασμένες και επειδή ευκολόπιστα περίμεναν βοήθεια από ξένες δυνάμεις, δεν είχαν θετικό αποτέλεσμα. Έτσι, το ποθούμενο, η απελευθέρωση δηλαδή από τα δεσμά της δουλείας, παρέμενε ζητούμενο για μεγάλο χρονικό διάστημα. Όταν χτυπάς ξένη πόρτα από ανάγκη, δεν είναι εύκολο να πετύχεις σε μεγάλο σκοπό. Άλλωστε, αυτό το έχει διακηρύξει και ο μεγάλος εθνικός μας ποιητής Διονύσιος Σολωμός. Δεν είναι εύκολες οι θύρες, εάν η χρία τες κουρταλεί. Όταν πια έγινε συνείδηση στους Πανέλληνες πως ό,τι θα έκαναν θα το έκαναν μόνοι τους, αφού προετοιμάστηκε το έδαφος από ανθρώπους των γραμμάτων, τον νεοελληνικό διαφωτισμό, αλλά και από ανθρώπους της Εκκλησίας, ξεκίνησαν με αυτοπεποίθηση τον μεγάλο αγώνα του ξεσηκωμού. Η Φιλική Εταιρεία είχε προετοιμάσει όσο καλύτερα μπορούσε το έδαφος για να πάρει σάρκα και οστά το όνειρο της ελευθερίας. Στο στρατιωτικό πεδίο υπήρχε μια καλή μαγιά, οι κλέφτες και οι αρματολοί. Έτσι, αυτό που φάνταζε δύσκολο και απραγματοποίητο έγινε πράξη, γιατί όλοι οι ενωμένοι έδωσαν τον υπερπάντων αγώνα με το υπέροχο σύνθημα του Ρίγα Φεραίου «Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή». Επιπλέον είχα μέσα τους βαθιά την πίστη ότι θα είχαν με το μέρος τους και την εξύψους βοήθεια. Ενστερνίστηκαν οι εξεγερμένοι Έλληνες την άποψη του Κολοκοτρώνη ότι ο Θεός έχει βάλει την υπογραφή του για την απελευθέρωση της Ελλάδας και δεν την παίρνει πίσω. Έτσι το σύνθημα για την ελευθερία ισχυροποιήθηκε με την ελπίδα της βοήθειας από τον Χριστό, γιατί ο αγώνας ήταν πια διπλός, για του Χριστού την πίστη την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία. Γράφει ο μεγάλος συγγραφέας μας Νίκος Καζαντζάκης: «Από πολύ νωρίς είχαμε ψυχανεμιστεί πως στον κόσμο τούτον δύο μεγάλες δυνάμεις παλεύουν, ο Χριστιανός και ο Τούρκος, το καλό και το κακό, η ελευθερία και η τυραννία, και πως η ζωή δεν είναι παιχνίδι, είναι αγώνας». Βέβαια, οι εξεγερμένοι Έλληνες είχαν αντιληφθεί ότι η ελευθερία είναι το πιο ακριβαγόραστο αγαθό που δεν δίνεται δωρεάν ούτε από τον άνθρωπο ούτε από τον Θεό. Είναι αγαθό που κατακτείται με αγώνες, με αίμα και θυσίες. Φυσικά βοηθάει όχι μόνο η πίστη σε ανώτερη βοήθεια, αλλά και το πείσμα να επιδιώκεις το αδύνατο, χωρίς να λογαριάζεις αριθμούς και όπλα. Και τότε γίνεται το θαύμα. Και το αδύνατο γίνεται δυνατό. Ο στρατηγός Μακρυγιάννης μας το λέει πιστικά στα απομνημονεύματά του. Εκεί όπου έφτιαχνα τις θέσεις στους μήλους, ήρθε ο Ντερνής για να με δει. Ο Ντερνής είναι ο ναύαρχος των Γάλλων, ο γνωστός Δεριγνή. Μου λέγει: «Τι κάνεις αυτού? Αυτές οι θέσεις είναι αδύνατες. Τι πόλεμο θα κάμετε με τον Μπραήμι αυτού?» Του λέγω: «Είναι αδύνατες οι θέσεις αυτές, όμως είναι δυνατός ο Θεός όπου μας προστατεύει και θα δείξουμε την τύχη μας σε αυτές τις θέσεις, τις αδύνατες. Και αν είμαστε ολίγοι στο πλήθος του Μπραήμι, παρηγοριόμαστε με έναν τρόπο ότι η τύχη μας έχει τους Έλληνες πάντοτε ολίγους, ότι αρχή και τέλος παλαιόθεν και ως τώρα όλα τα θεριά πολεμούν να μας φάνε και δεν μπορούν,
τρώνε από μας και μένει και μαγιά. Αυτή τη μαγιά την ελέω σπίθα. Είναι η σπίθα που καίει αθάνατη μέσα στα σωθικά της Ελλάδος. Και οι ολίγοι αποφασίζουν να πεθάνουν. Και όταν κάνουν αυτήν την απόφαση, λίγες φορές χάνουν και πολλές φορές κερδένουν. Η θέση όπου είμαστε σήμερα εδώ είναι τη αύτη. Και θα ειδούμεν την τύχη μας οι αδύνατοι με τους δυνατούς. «Τρε μπιέν, πολύ καλά», είπε ο Ναύαρχος και αναχώρησε. Με την ενότητα, την αντρία και την πίστη κατάφεραν οι αγωνιστές του 21 το ακατόρθωτο. Αυτό το εκφράζει παραστατικά με ένα δύστιχο ο μεγάλος μας ποιητής Κωστής Παλαμάς. «Η μεγαλοσύνη των λαών δεν μετριέται με το στρέμμα, με τις καρδιάς το πείρωμα μετριέται και με το αίμα». Ας δούμε τι έλεγαν και οι πρωταγωνιστές του Εθνικού Απελευθερωτικού Αγώνα και πώς επηρέαζαν και άλλους. Ρώτησαν, λέει, μια μέρα τον Κανάρη, πώς μπόρεσε και έκαμε τόσες ανδραγαθίες, και ο ψαριανός Μπουρλοτιέρης αποκρίθηκε. «Γιατί πάντα μου, μωρέ παιδιά, έλεγα, Κωνσταντή, θα πεθάνεις». Από τη μέρα εκείνη, ο καπετάν Πολυξίγκης έβαλε στραβά το φες του και είτε πια πόλεμος ξεσπούσε μπροστά του, είτε γλέντι, «Πολυξίγκη, θα πεθάνεις», μουρμούριζε και έμπαινε πάντα πρώτος. Ο καπετάν Μιχάλης στο ομώνυμο έργο του Καζαντζάκη υπογραμμίζει: «Η λευτεριά δεν είναι πέσε πίτα να σε φάω, είναι κάστρο και το παίρνεις με το σπαθί σου. Όποιος δέχεται από ξένα χέρια τη λευτεριά είναι σκλάβος. Η ανώτατη αρετή δεν είναι να είσαι ελεύθερος, παρά να μάχεσαι για τη λευτεριά». Αλλά μήπως όλη η ιστορία μας δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα βίαιο επικίνδυνο δρασκέλισμα από το χαμό στη σωτηρία? Και αυτό το επικίνδυνο δρασκέλισμα μέσω της παράδοσης δεν μεταβεβάζεται από γενιά σε γενιά? Έτσι εμείς οι νεοέλληνες είμαστε υποχρεωμένοι να πάρουμε τη σκυτάλη από τους αγωνιστές του 21 και να την παραδώσουμε αλόβητη στη νέα γενιά. Αλλά πίσω απ' όλα, αλλά πάνω απ' όλα, να μην είμαστε αγνώμονες και να κάνουμε πράξη την ακόλουθη προτροπή του Μακρυγιάννη, ο οποίος καλούσε όλους τους Έλληνες να δώσουν τον υπερπέραντον αγώνα, αλλά έδινε με κριτική ματιά και καθαρή, κατάλαβε τη σημασία που είχαν οι πρώτες νίκες των Ελλήνων. Λέει λοιπόν ο Μακρυγιάννης: «Πατρίς, να μακαρίζεις γενικώς όλους τους Έλληνες ότι θυσιάστηκαν για σένα και να σε αναστήσουνε να ξαναϋποθείς άλλη μια φορά ελεύθερη πατρίδα, που ήσουν χαμένη και σβησμένη από τον κατάλογο των εθνών. Όλους αυτούς να τους μακαρίζεις, όμως να θυμάσαι και να λαμπρύνεις εκείνους που πρωτοθυσιάστηκαν στην Αλαμάνα πολεμώντας με τόση δύναμη Τούρκων, και εκείνους που αποφασίστηκαν και κλείστηκαν σε μια μαντρούλα με πλήθες, αδύνατοι, στο χάνι της Γραβιάς, και εκείνους που λιώσανε τόση Τουρκιά και πασάδες στα Βασιλικά, και εκείνους που αγωνίστηκαν σαν λιοντάρια στη Λαγκάδα του Μακρινόρου, όπου πολεμήθηκαν συγχρόνως σε αυτές τις δύο θέσεις που είναι τα κλειδιά σου, ένα η πόρτα του Μακρινόρου και τ' άλλο των Θερμοπύλων. Και αφού πήγανε και από τα δύο μέρη να ανοίξουν δρόμο οι Τούρκοι, εκείνοι οι αθάνατοι, τόσοι λίγοι, 81 στη Λαγκάδα, γιώμασαν τον τόπο κόκαλα εκεί και τους καταδιάλυσαν, εκείνοι οι ολίγοι, στο άλλο μέρος των Θερμοπύλων και αλλού. Αυτοίνοι σε ανάστησαν και δεν μπήκε δύναμη και ζαερέδες και πολεμοφόδια. Αυτοίνοι ψύχωσαν εκείνους που πολιορκούσαν τους ντόπιους Τούρκους και τις φρουρές. Κυρίες και κύριοι, η Ελληνική Επανάσταση έχει καταγραφεί ως ένα από τα σημαντικότερα πολιτικά και στρατιωτικά γεγονότα σε ολόκληρη την Ευρώπη κατά το 19ο αιώνα. Σε αυτόν τον εθνικό απελευθερωτικό αγώνα, στο μέτρο που αναλογούσε, έδωσαν ηχηρό παρόν και οι άνθρωποι των βουνών, οι Σαρακατσανέοι. Πιο συγκεκριμένα, στο μεγάλο αγώνα του 21, τα κονάκια των Σαρακατσανέων ήταν το σταθερό αποκούμπι για τους κλέφτες, τους αρματολούς και τους αγωνιστές του 21. Αλλά οι Σαρακατσάνοι δεν στάθηκαν μόνο ως τροφοδότες, υποστηρικτές και διασώστες, αλλά συμμετείχαν και ήδη ενεργά κατά τον αγώνα της εθνικής μας παλιγγενεσίας. Ανάμεσα σε αυτούς
Κατά την προεπαναστατική περίοδο πρωτοστάτησε ο Κατσαντώνης, που έγινε θρύλος και καμάρι όχι μόνο για τους Σαρακατσενέους, αλλά και για όλη τη Ρωμιοσύνη. Εκτός από αυτόν, στο πάνθιο των Σαρακατσάνων ηρώων έχουν καταγραφεί ο Χασιώτης και ο Λεπινιώτης, αδέρφια του Κατσαντώνη, ο Λιακατάς, ο Τσόγκας, ο Μακρύς, ο Δίπλας, ο Φαρμάκης, ο Λιάκος, ο Αραπογιάννης, ο Βλαχόπουλος, ο Κουσακουστός Αρχιστράτηγος Καρεσκάκης και πολλοί άλλοι. Αλλά για να μην φανεί ότι ευλογούμε τα γένια μας, θα αναφέρω στη συνέχεια απόψεις και θέσεις από απροκατάληπτους ανθρώπους των γραμμάτων που γνώρισαν τους Σαρακατσάνους και τους αναγνώρισαν τις θυσίες τους. Ο καθηγητής Διονύσιος Μαυρογιάννης αναφέρει ότι οι ποιμένες Σαρακατσάνοι όχι μόνο επάντρωσαν ένα μεγάλο μέρος του αρματολισμού και της κλεφτουριάς, αλλά και τροφοδότησαν με σταθερή συνεχή βάση επί αιώνες τις ένοπλες ομάδες πριν και κατά τον αγώνα της Παλαιγκινησίας. Ιδιαίτερα κατά την Επανάσταση του 1821 οι Σαρακατσανέοι είχαν κυριολεκτικά επομιστεί αυτοβούλος και αφιλοκερδός την ευθύνη της επιμελητίας στρατευμάτων πολλών περιοχών, όπως τούτο επιβεβαιώνεται από μαρτυρίες αρχηγών. Για παράδειγμα, αναφέρω τον Κολοκοτρώνη. Ο Στέφανος Γρανίτσας γράφει: «Η ράτσα των Σαρακατσανέων έδωσε στην τουρκοκρατούμενη Ελλάδα πολλούς τουρκομάχους. Επιπλέον δε διέσωσε την ελληνική κτηνοτροφία κατά το 1921. Ο ιστορικός Βακαλόπουλος σημειώνει: «Από τους Γκρεκόβλαχους, από τους Σαρακατσανέους, δηλαδή τους ελληνόφωνες νομάδες, καθώς και από τους άγριους κατοίκους της Ακαρνανίας βγήκαν προπάντων οι πιο μεγάλοι αρματολοί και κλέφτες, οι πυρήνες της ελληνικής ανεξαρτησίας». Ο Φωτάκος κάνει λόγο για πολεμιστές που ήταν της Οπαναρέη από τις φάρες των Βλαχοποιημένων, που λέγονταν και σκηνείται και ήσαν ρουμελιώτε. Ο Χρυσοβασίλης υποστηρίζει ότι η ελληνική ποιμενική φυλή των Σαρακατσανέων στήριξε το έρισμα του κλέφτικου βίου στη δυτική στερεά Ελλάδα, στην Ευρυτανία, στα Άγραφα, στον Ασπροπόταμο, στα Χάσια και στον Όλυμπο. Αλλά εκτός από τους γνωστούς Σαρακατσάνους αγωνιστές του 1921, μεγάλη συμβολή είχαν και οι ανώνυμοι Σαρακατσάνοι. Γράφει η Αγγελική Χατζημιχάλη: «Το μεγαλύτερο μερτικό των Σαρακατσανέων στον αγώνα του έθνους ήταν η καθολικότερη ανώνυμη δράση τους. Όλα τα αρματολίκια και όλοι οι ηρωικοί οπλαρχηγοί, πολύ πριν την Μεγάλη Επανάσταση, εξουσιάσανε τα βουνά και μεγαλουργήσανε, γιατί είχαν τους Σαρακατσάνους όχι μόνο από κούμπι και οδηγούς στα λιμέρια τους, αλλά και άγρυπνη οπισθοφυλακή που προάσπιζε πάντα τις επιχειρήσεις». Επιγραμματικά θα λέγαμε ότι η προσφορά των Σαρακατσανέων στον αγώνα για τη ελευθερία ήταν διπλή. Από τη μία μεριά παρήχαν τροφή και προστασία στους αγωνιστές και από την άλλη ανέδειξαν μέσα από τα σπλάχνα τους γενναίους αγωνιστές, επώνυμους και ανώνυμους, για τον υπερπάντων αγώνα. Αυτό απέρεε αφενός από το γεγονός ότι ως άνθρωποι ζούσαν και δρούσαν ελεύθερα μέσα στη φύση και αφετέρου γιατί γνώριζαν σπιθαμή προς σπιθαμή όλα τα κατατόπια και όλα τα περάσματα. Και αυτά τα πλεονεκτήματα με τη σειρά τους τα εκμεταλλεύονταν και οι αγωνιστές του 1921. Αυτό το επιβεβαιώνει σε μια παραλλαγή και το γνωστό δημοτικό τραγούδι «40 παλικάρια από τη Λιβαδιά». Ο γέροντας στην προτροπή των παλικαριών να τον ακολουθήσουν τους απαντά ότι οι σωματικές του δυνάμεις λόγω ηλικίας δεν μπορούν να προσφέρουν βοήθεια. Γι' αυτό τους παραπέμπει στο γιο του το μικρότερο. «Δεν μπορώ, παιδιά μου, γιατί είμαι γέροντας. Σύρτε από τη στάνη και από τα πρόβατα και πάρτε τον υγιό μου τον εμικρότερο. Ξέρει τα μονοπάτια και όλα τα σύρματα. Ξέρει και τις βρυσούλες με το καλό νερό». Κυρίες και κύριοι, οι εκδηλώσεις τιμής και μνήμης όπως η απόψινή εκπληρώνουν πολλούς σκοπούς. Αφενός αποτελούν ευκαιρία για να δείχνουμε την ευγνωμοσύνη μας σχετικά με τις θυσίες των αγωνιστών και την προσφορά τους, και αφετέρου να δίνουμε την υπόσχεση ότι τα ανταργαθήματά τους και η προσφορά τους θα γίνουν αιτία ώστε να συνεχίσουμε και εμείς το δρόμο του αγώνα και της δόξας όταν και εφόσον χρειαστεί. Θυμίζω ότι η νέα γενιά στην αρχαία Σπάρτη έδινε την υπόσχεση στην παλαιότερη «άμες δε γεσόμεθα πολλό κάρονες», δηλαδή έδινε την υπόσχεση ότι θα γίνει γενιά πολύ καλύτερη από τις προηγούμενες. Αλλά σε αυτό το σημείο, και θα ήθελα την προσοχή σας,
θεωρώ απαραίτητο να υπογραμμίσω το ρόλο που μπορεί να διαδραματίζει στις κατοπινές γενναίες όχι μόνο η ιστορική παράδοση, αλλά και γενικότερα η παράδοση. Με άλλα λόγια, και για να κλείσω, είμαστε πιστεύω στο κατάλληλο σημείο για να δούμε την αξία και τη σημασία γενικά της παράδοσης. Άλλωστε, πρωταρχικό καθήκον των πολιτιστικών συλλόγων είναι να διασώζουν, να διαιωνίζουν και να προβάλλουν την παράδοση και τον λαϊκό πολιτισμό. Αυτό φαίνεται ολοκάθαρα και στο ακόλουθο περιστατικό που διηγείται ο Καζαντζάκης. Όταν κάποτε βρέθηκε στο Μιστρά στην Πελοπόννησο με παρέα, ανέβαινε μια ανηφοριά. Συνάμα, ένα κοριτσάκι κατέβαινε με το άσπρο μαντιλάκι του γεμάτο από το πρώτο σιτάρι της χρονιάς. Ήταν ξανθό και είχε ένα τρουλωτό κόκκινο φιόγκο στην κορφή του κεφαλιού του. «Πού το πας το σιτάρι?» τη ρώτησα για να σταθεί λίγο και να τη δω. «Στην εκκλησία». «Και γιατί το πας στην εκκλησία?» «Να το ευλογήσει ο παπάς». «Ε, και τι κάνω εγώ για να χαρώ την αντίδραση του κοριτσιού? Θα του κάνει καλό η ευλογία?» «Όχι», αποκρίθηκε απροσδόκητα το κοριτσάκι. «Κακό? Όχι». «Ε, τότε λοιπόν». Και το κοριτσάκι, γαλήνια, συνεχίζοντας την παμπάλη η Σοφία, «Ε», είπε, «έτσι είναι η συνήθεια». «Έτσι είναι η συνήθεια». Μου άρεσε στο κατώφλι του Μιστρά, από ένα παιδιακίσιο στόμα, να ακούσω τόσο απλά υπομένο το μεγάλο μυστικό που δένει ήσυχα τη μια γενιά με την άλλη, τη μια Ελλάδα με την άλλη. Να ακολουθάς την κίνηση των προγόνων και ας ξέρεις πως δεν έχει πάντα φανερή πρακτική αξία να συνεχίζεις μια γιορτή, έναν θρήνο, έναν χορό, κρατώντας έτσι αδιάσπαστα το νήμα του καιρού. Αυτό δίνει συνοχή και ευγένεια και ρίζες στη ράτσα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε για την αναλυτική και ιστορική παρουσίαση τον κύριο Γεώργιο Καπρινιώτη. Να πούμε επίσης ότι μας τιμούν με την παρουσία τους απόψε ο Αντιδήμαρχος Τουρισμού Ιγουμενίτσας, ο κύριος Ελευθέριος Κώστας, ο Γραμματέας της Νομαρχιακής Επιτροπής ΣΥΡΙΖΑ Θεσπρωτείας, ο κύριος Παύλος Παπαρούνας, ο Πρόεδρος του Συλλόγου Φίλων Αρχαιολογικού Μουσείου Ιγουμενίτσας, ο κύριος Γεώργιος Ντάνης, και ο Πρόεδρος του Συλλόγου Σαρακατσανέων Πρέβεζας, ο κύριος Θεόδωρος Κάλης. Θα συνεχίσουμε τώρα την εκδήλωση με την παρουσίαση της χοροδίας του Συλλόγου Σαρακατσανέων Θεσπρωτείας, που θα μας παρουσιάσει καταρχάς το πρώτο τραγούδι. «Ο γεροδίπλα χούγιαξε την κλεφτουριά εμάζοξε», το οποίο και αναφέρεται στην παράδοση της αρχηγίας από το γεροδίπλα στον Αντώνη Κατσαντώνη, να συνεχίσει τον αγώνα της Επανάστασης κατά των Τούρκων. Παρακαλώ τη χοροδία. «Την κλεφτουριά εμάζοξε, στα γραφά στο καρπενήσι, να τους πει, να τους μιλήσει. Εγώ με ο μαύρος γέρασα και τη ζωή μου πέρασα. Μες στη μάχη στα ταμπούρια, μέρα νύχτα καραούλια. Έλα Κατσαντών κοντά μου, έλα πάρε τ' αρματά μου. Καπετάνιος μας να γένεις, στην Τουρκιά θρηνό να φέρεις. Η χοροδία μας θα συνεχίσει με δύο ακόμα τραγούδια. «Πέρασε εκείνο το βουνό» και «Σαν την Πέρδικα γυρίζω». Πάμε να την απολαύσουμε. Thank you.
γιάντα. Ρούμορη βλάχα μου, ο γιάντα. Ρούινουλα στην κορφή και καταχνιά σου πάτω λεσό πάτω μικρή βλαχούλα Gonica.
πολύ τη χοροδία και τα μέλη της για την προσπάθεια που κάνουν να διατηρήσουν τη Σαρακατσάνικη παράδοση ζωντανή. Ένα θερμό χειροκρότημα. Επίσης σήμερα μας τιμούν με την παρουσία τους και δύο ακόμη. Ο πρόεδρος της Ένωσης Σαρακατσανέων Ομού Θεσσαλονίκης, ο κύριος Μουλαράς Ανδρέας, και ο πρώην πρόεδρος του Συλλόγου Σαρακατσανέων Φθιώτιδας, ο κύριος Ευάγγελος Πατσαρούχας. Θα συνεχίσουμε τώρα με την παρουσίαση των χορευτικών τμήματων. Πρώτο χορευτικό είναι από την Αδελφότητα Σαρακατσανέων Υπήρου, πρόεδρος του Συλλόγου της Αδελφότητας, ο κύριος Κωνσταντίνος Τάγκας, και χοροδιδάσκαλος, ο κύριος Δημήτριος Καμινάς. Το χορευτικό θα μας παρουσιάσει τα εξής τραγούδια. «Κόψε κλονί βασιλικό», «Στα ποψινό το γλέντι μας», «Πέρασα τριάντα φιλιά μου», «Στάζουν τα κεραμίδια σου», και θα κλείσει με το τραγούδι «Τούτο το καλοκαίρι». Κόψε κλονί βασιλικό, κόψε κλονί βασιλικό, δώσ' μου να γυρίσω για να γυρίσω πίσω. Τα όμορφα